2 δωματίων, στον 5ο όροφο, το τελευταίο αριστερά, σε κτίριο δίπλα από εργοστάσιο κηπιοποιίας που φτιάχνει ειδικές συσκευασίες για βιβλία τέχνης από σκληρό χαρτόνι, ντυμένο με μετάξι, δέρμα ή καστόρι, με ανάγλυφους τίτλους, κλασέρ, θήκες για διαφημιστικά φυλάδια, είδη γραφείου, χαρτοθήκες με βαθικόκκινο ή πράσινο ύφασμα, με λεπτή χρυσή μπορντούρα, καθώς και κουτιά φαντεζή για γάντια, τσιγάρα, σοκολάτες, φρουί ζελέ, με σταμποτά διακοσμητικά, διαμέρισμα ντυμένο εν μέρη με ταπετσαρία, διατηρώντας έτσι σχέση με μαγαζί στο ισόγειο του κτηρίου για υλικά ταπετσαρίας τείχου. Σετ ταπετσαρίας τείχου περιλαμβάνει ένα πτυσσόμενο δίμετρο, ένα ψαλίδι, ένα ρολό, ένα σφυρί, ένα μεταλλικό κανόνα 2 μέτρων, ένα κατσαβίδι ηλεκτρολόγου, ένα κοπίδι, ένα μαχαίρι, μία βούρτσα, ένα αλφάδι, μία πένσα, ένα ξυστήρι, ένα λεπίδι. Όλα αυτά μέσα σε πλαστική εργαλειοθήκη, μήκους 45 εκατοστών, πλάτους 30 εκατοστών, ύψους 8 εκατοστών, βάρους 2,5 κιλών, πλήρης εγγύηση 1 έτους. Σε αποθήκη του κτηρίου βρέθηκε τραπέζι από ξύλο σπάνιας καρυδιάς που για πολλά χρόνια ευδοκιμούσε μόνο σε συγκεκριμένο σημείο μεταξύ Γαλλίας-Ισπανίας. Η στρογγυλή επιφάνειά του με θαυμάσια συντεφένια ανθέματα σε εξαιρετική κατάσταση, αλλά το ένα πόδι αποδείχτηκε τελείως σαρακοφαγωμένο. Τα σκουλίκια είχαν ανοίξει εκατομμύρια σύραγγες γεμάτες με κονιορτοποιημένο ξύλο. Απ' έξω δεν φαινόταν η τρομερή διάβρωση. Ό,τι είχε απομείνει από το αρχικό ξύλο ήταν αψευδής μαρτυρία της ζωής των σκουλικιών στο κομμάτι αυτό του ξύλου, μαρτυρία των όσων είχαν φάει και χωνέψει, μεταμορφώνοντας έτσι το πιο ανθεκτικό ξύλο σε ένα λαβυρινθώδες δίκτυο χωνισαλαίων σειράγκων. Μαζί βρέθηκε γραβούρα εποχής 18ου αιώνα με χάρτη νησιού, περιλαμβάνοντας συντεταγμένες πλάτους, ύψους, με οδηγούς, με ονομασίες πόλεων, θαλασσών, νομών, αναφορές, χρονολογίες, ο οποίος ανήκε σε συνταγματάρχη. Στο τελείωμα του χολ υπάρχει πόρτα που οδηγεί στο υπόλοιπο σπίτι.